Για κοίτα, η πιο μικροσκοπική ομάδα διάσωσης. Τι χαριτωμένα. Γεια σας μικρά ανθρωπάκια. Αφήσε μας χοντρό γέρνακο. Μα πώς μιλάς έτσι στο βασιλιά, είναι βασιλικό αυγό. Ούμπλα. Το συγγνώμη μεγαλειότατε. Σας προειδοποιώ πως αν δεν μας αφήσετε ελεύθερους σε ένα 24ωρο, ένα στρατός από κομάντο θα καταστρέψει τον πλανήτη σας. Σοβαρά. Σοβαρά. Θεέ μου, όλο τον πλανήτη. Τι θα κάνουμε τώρα? Εννοείς αυτόν το στρατό, αυτόν εκεί? Ο Νίκ, γεια Νίκ. Τι θέλει τώρα αυτός? Αφήστε με κάτω, τσόφια. Μην εκπλήσεστε τόσο, είμαστε πιο προηγμένο είδος εμείς. Τι περιμένατε? Τι τους θέλεις τους γονείς μας? Δεν τους θέλω εγώ, η Πουλαδάρ τους θέλει. Ποια είναι η Πουλαδάρ? Η Πουλαδάρ είναι η θεά μας, το πιο δυνατό και κακό πλάσμα που υπάρχει. Βαρέθηκα να δίνω απαντήσεις, την κασέτα. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο ειδικό μας αφιέρωμα στην Πουλαδάρ, η θεά της οργής. Μία προσφορά της εταιρείας. Διαφημίσεις, τις μισώ. Καλώς ήρθατε και πάλι. Αν μας βλέπετε, μάλλον οι φίλοι ή οι συγγενείς σας θα θυσιαστούν στην πανίσχυρη Πουλαδάρ, που είναι πράγματι μεγάλη τιμή. Και πολύ οδυνηρό. Οι φετινές ανθρωποθυσίες θα έχουν κάτι το πολύ ξεχωριστό. Αληθινούς ανθρώπους. Γι' αυτό χάρη στο Jimmy Neutron. Χαιρετίσματα από τον πλανήτη Γη. Είμαι ο Jimmy Neutron και εσείς είστε εξωγήινα όπλα. Ξέρεις, χωρίς τις συντεταγμένες που μας έδωσες, δεν θα βρίσκαμε ποτέ το μικρό πλανητάκο σας. Για ένα τόσο μικρό ανθρωπάκι υπήρξες μεγάλη βοήθεια για μας, Jimmy Neutron. Φρουρί! Πετάξτε αυτά τα μικρόβια στο μπουντρούμι μέχρι να παχύνουν λιγάκι. Και δώστε στον κύριο Νιούτρον την προεδρική σουίτα. Αυτό το παιχνιδάκι είναι πολύ αστείο, έτσι. Πάρτε το πάνω μου! Πάρτε αυτό το σατανικό δημιούργημα και καταστράψτε το! Ναι, πρακτικότας, ναι, με συγχωρείτε. Έλα μαζί μας, πουλί σου, άντε! Ο Γκούνταλ! Προχώρα!